Κοιτάξτε το βρωμιάρι, εδώ κοίτα. Τι έβαλες ρε στα φρύδια σου? Μερέντα. Θέλει να φάει τη μερέντα με το πυρούνι. Come on, eat it. Άντε να σε δω. Πώς θα το φας ρε χαζέ έτσι? Έλα, πάρ' το στο χέρι σου. Έλα. There you go. Δεν θα το φας? Δεν τρώγεται ρε το ψωμί με το πυρούνι ρε. Όχι, είναι ο ήλιος. Why? The all-new Checkmate Center and convenient access for Northwest Las Vegas. Centennial Hills Hospital off US 95 at the Northern Beltway. The future is bright with Centennial Hills.